Γεια σας αγαπημένοι μου. Καλώς ήρθατε στο Ας το δούμε κι αυτό, το οποίο ξαναξεκινάει αργοπορημένο πάλι, αλλά οκ. Λοιπόν παιδιά, αυτές τις μέρες έχω ξαναερωτευτεί σοβαρά τη Φιλομίνα Κανκ. Αν δεν έχετε ιδέα ποια είναι, να σας πω, η Φιλομίνα Κανκ είναι ένας φανταστικός χαρακτήρας και φανταστικός εννοώ και imaginary και incredible, σε άπτες στα ελληνικά και άλλη μια φορά. Είναι δημοσιογράφος η οποία όμως δεν έχει κανένα social skill, δεν έχει δηλαδή το θεό της. Είναι εντελώς άσχετη στα πάντα, έχει μυαλό και IQ μάλλον κάποιου παιδιού, δεν ξέρω. Και το πραγματικά αστείο είναι ότι οι συνεντεύξεις που παίρνει από ανθρώπους για διάφορα θέματα είναι συνεντεύξεις με πραγματικούς ειδικούς πάνω σε διάφορα θέματα, ιστορικούς τέχνης, όλα αυτά, αλλά είναι όλοι πραγματικοί άνθρωποι οι οποίοι μπράβο τους δέχτηκαν να τους πάρει συνέντευξη η Κανκ. Φαντάζομαι ότι κάποιοι από εσάς την ξέρετε ήδη. Αν δεν το έχετε δει, δείτε το Kank on Life που ανέβηκε πριν από λίγες μέρες στο Netflix, που είναι το τελευταίο της δημιούργημα. Τώρα, μόνο ενδεικτικά, είναι κάποια στιγμή μπροστά σε ένα πίνακα και έχει μια ειδικό δίπλα της και η ερώτηση που της κάνει για τον πίνακα και της δίνει αυτή την πάσα για να απαντήσει ό,τι θέλει η γυναίκα είναι η εξής. What the fuck is this? Αν δεν σας αρέσει η Φιλομίνα Κανκ και ό,τι κάνει, να ξέρετε ότι δεν μπορούμε να είμαστε φίλοι, εκτός αν είμαστε φίλοι ήδη εδώ και χρόνια, στην οποία περίπτωση δεν μπορώ να σας αποχωριστώ, τι να κάνω, αλλά θα λογοδοτήσετε γι' αυτό. Αν δεν έχετε δει ποτέ οποιοδήποτε πράγμα από την Κανκ, κλείστε τώρα το Σαββατοκύριακο που έρχεται και δείτε ό,τι υπάρχει. Στο Netflix υπάρχουν τα Kank on Earth και Kank on Life και στο YouTube μπορείτε να βρείτε και άλλες σειρές της, το Kank on Britain, το Kank on Shakespeare. Δείτε Φιλομίνα Κανκ. Είναι ό,τι καλύτερο υπάρχει αυτή τη στιγμή στον κόσμο. Αυτό θα πω. Σας δίνω λίγο χρόνο να το σημειώσετε. Μην ψάχνετε χαρτί και τέτοια και μολύβια για αυτά. Στο κινητό κατευθείαν. Δίπλα σας είναι. Τσουκ τσουκ. Το σημειώσαμε. Ωραία. Και όπως είμαστε πάμε να ακούσουμε τη διορθωτική random σκέψη της εβδομάδας. Στη random σκέψη της προηγούμενης εβδομάδας σας είχα πει για τον τελικό του My Style Rocks, ο οποίος ήταν όλος μαγνητοσκοπημένος. Και θυμάστε ότι τους έκραζα ότι βάλαν τον κόσμο να ψηφίζει μέχρι και το τελευταίο λεπτό πριν από την ανακοίνωση των αποτελεσμάτων και τελικά αυτοί παίξανε το αποτέλεσμα μονταρισμένο, μαγνητοσκοπημένο. Πολλοί μου στείλατε και δίκιο είχατε και δεν ξέρω καν πώς δεν το σκέφτηκα, ένιωσα πάρα πολύ βλάκας, ότι είχαν μαγνητοσκοπήσει την ανακοίνωση του αποτελέσματος για κάθε πιθανή νικήτρια. Και απλά παίξανε αυτή που τελικά βγήκε. Το οποίο είναι μια πάρα πολύ λογική εξήγηση του πώς έγινε αυτό το πράγμα και δεν έπεσαν πρόστιμα. Έμαθα από ακροατή ότι αυτό γίνεται και στο Drag Race, το οποίο δεν έχω δει και δεν έχω ασχοληθεί ποτέ, οπότε δεν το είχα στο μυαλό μου. Okay. Οπότε να πω ότι παραδέχομαι τη βλακεία που είπα, ωστόσο επιμένω ότι αυτό το πράγμα είναι μια βλακεία και μισή, ρε παιδί μου. Όχι αυτό που είπα, αυτό που κάνουνε. Γιατί εντάξει, σκηνοθετούν εκεί πέρα μια τεχνητή χαρά, βάζουν τις κοπέλες στη λογική ότι τώρα σκεφτείτε ότι κερδίσατε, συγκινηθείτε, κλάψτε. Και τελικά οι κοπέλες αυτές μαθαίνουν από το σπίτι τους με την παντόφλα αν νικήσαν ή χάσανε. Μέρες μετά. Είναι λίγο βλακεία. Τέλος πάντων. Λοιπόν, για αυτή την εβδομάδα δεν σας λέω από την αρχή τι έχει το επεισόδιο. Θα το δείτε στην περιγραφή, όπου κι αν είστε. Στην περιγραφή θα βρείτε και όλα τα links του podcast στο Spotify, στο Apple Podcast, στο YouTube, στο Instagram και στο Facebook. Τα έχω βάλει εκεί για να τα πατήσετε και για να ακολουθήσετε τα προφίλ του podcastακιού αυτού οπουδήποτε κι αν είστε. Οπότε κάντε το. Ευχαριστώ πάρα πολύ για τα έξτρα 5 αστεράκια στο Spotify σε όσους τα έβαλαν μετά από την παρότρινσή μου στο προηγούμενο επεισόδιο. Μπείτε κι άλλοι. Κάντε κι άλλο χαμό, τέλος πάντων. Και πάμε να ξεκινήσουμε. Τούτη εδώ την εβδομάδα συνέβη κάτι σε εμένα προσωπικά και σε ένα αντικείμενο το οποίο είναι της ιδιοκτησίας μου, που με έκανα να σκεφτώ ότι τελικά μάλλον είμαι πάρα πολύ γκαντέμις. Και εξηγώ. Τη Δευτέρα το βράδυ πήγα σινεμά. Για να πάω σινεμά έπρεπε να βγω από το σπίτι μου και να πάω 5 στενά κάτω που είχα παρκάρει το αμάξι μου για να μπω μέσα και να πάω.
Και όπως πλησιάζω το αυτοκίνητο, βλέπω ότι έχει ραγίσει το παρμπρίζ μπροστά, έχει ραγίσει σοβαρά όμως, και στους ιαλοκαθαριστήρες βλέπω διάφορα μουλιασμένα από τη βροχή κομμάτια από σοβά. Η πρώτη μου σκέψη ήταν ότι ποιος με καταράστηκε και γιατί να μου το κάνουν εμένα αυτό. Σε πολύ λίγα δευτερόλεπτα μου έκοψε και σκέφτηκα ότι λόγω της κακοκαιρίας και της πάρα πολύ δυνατής βροχής που είχε ρίξει τα 2 προηγούμενα βράδια, που το αυτοκίνητο ήταν παρκαρισμένο εκεί και εγώ δεν είχα περάσει καν να δω πώς είναι, γιατί δεν το συνηθίζω. Άμα παρκάρω το αμάξι, δεν περνάω να του πω καλημέρα. Προφανώς από την πολυκατοικία που ήταν ακριβώς δίπλα, μάλλον έπεσε κάποιο κομμάτι τείχου από πολύ ψηλά και μου έκανε αυτή τη μεγάλη ρογμή στο παρμπρίζ. Εντάξει, θα το φτιάξει το παρμπρίζ, θα μου το πληρώσει η ασφάλεια, όλα καλά, αλλά εγώ έχω πια άλλον ένα λόγο να απεχθάνω με τη βροχή. Ήδη εδώ και πάρα πολλά χρόνια ζω με μια αρχή πάντα στο μυαλό μου, την εξής. Η βροχή δεν είναι πάντοτε μελαγχολική. Καμιά φορά χρειάζεται για να ξεπλένει το πεζοδρόμιο. Ναι, αλλά σπάει αρχίδια. Αυτό για το credit είναι ένα μικρό δημιούργημα της Καλυψό Λάρα, μιας διαδικτυακής περσόνας που όσοι ξέρετε. Γενικά δεν μου αρέσει η βροχή. Μου έχει δημιουργήσει κατά καιρούς πάρα πολλά προβλήματα και στην ψυχολογία και σωματικά. Έχω πέσει πάρα πολλές φορές σε γλιστερό πεζοδρόμιο εδώ στο Παγκράτη. Δεν μου αρέσει. Και ένας λόγος ακόμα που δεν μου αρέσει είναι ότι γενικά, ρε παιδί μου, οι άνθρωποι δεν ξέρουμε να συμπεριφερόμαστε καλά σε σχέση με τους συνανθρώπους μας στη βροχή. Οπότε να πούμε 3 πράγματα. Ένα μικρό savoir vivre βροχής, αν μου επιτρέπετε η έκφραση. Πρώτον, παιδιά, όταν περπατάς στο πεζοδρόμιο και έχεις ομπρέλα και συναντάς κάποιον περαστικό που δεν έχει ομπρέλα και βρέχει και ρίχνει καρέκλες, περπάτα, γαμώ το κερατό μου, από την έξω πλευρά του πεζοδρομίου για να δώσεις σε αυτόν που δεν έχει ομπρέλα την προστασία που προσφέρουν τουλάχιστον τα μπαλκόνια των πολυκατοικιών. Δεν μπορώ να βλέπω ανθρώπους που έχουν ομπρέλα να έχουν τελείως χεσμένους αυτούς που δεν έχουν όταν ρίχνει μπόρα. Επίσης να πω ότι όσοι έχουμε αυτοκίνητα και οδηγούμε στη βροχή, να έχουμε στο νου μας να μειώνουμε ταχύτητα όταν πάμε να περάσουμε κοντά σε περαστικό, για να μην τον κάνουμε κι άλλο λούτσα. Δηλαδή, κρίμα είναι οι άνθρωποι. Συν ότι όταν είμαστε σε μικρό δρόμο και βλέπουμε περαστικό να έχει γίνει λούτσα από τη βροχή, δεν μας είναι και τίποτα να σταματήσουμε για να περάσει, να συνεχίσει το δρόμο του, να βρεθεί ο άνθρωπος σε κάποιο καταφύγιο, σε κάποια στέγη από κάτω. Δεν είναι τίποτα όταν είσαι, σε ένα μικρό γειτονικό δρόμο και τρέχεις με 25-30 χιλιόμετρα την ώρα, να σταματήσεις για 3 δευτερόλεπτα. Δεν τρέχει τίποτα. Πάντως, να σας πω την αλήθεια, ακόμα και όταν η βροχή είναι τελείως εναντίον μου, και είναι πολύ συχνά αυτό, θυμάμαι πάντα την ατάκα της μάνας μου που λέει «Καλή είναι η βροχούλα». Με εκνευρίζει βέβαια πάντα αυτή η ατάκα, αλλά η αλήθεια είναι, παιδιά, ότι όντως η βροχή χρειάζεται. Θα θυμάστε ότι στο τέλος του καλοκαιριού οι ειδικοί έκρουαν τον κόδωνα του κινδύνου για το φράγμα του Μόρνου, ότι η στάθμη του νερού έχει πέσει επικίνδυνα, ότι σε λίγα χρόνια έτσι όπως πάει δεν θα έχουμε αρκετό νερό στο λεκανοπέδιο αν δεν φέρουμε νερό από άλλες περιοχές. Είχε γίνει θέμα το καλοκαίρι. Και επίσης μπορεί να θυμάστε και τον Πορτοσάλτε που μας μάλωνε, που δεν κλείναμε τη βρύση όταν πλένουμε τα δόντια μας, που παίζει να είναι και το μόνο σωστό πράγμα που έχει πει αυτός ο άνθρωπος, τουλάχιστον τα τελευταία πολλά χρόνια, που τον θυμάμαι εγώ. Οπότε ναι, η βροχή, εντάξει, κάπως βοηθάει, θα μπορούσε να πει κανείς. Τώρα εντάξει, με την κλιματική αλλαγή θα τη βλέπουμε όλο και πιο σπάνια, αλλά ταυτόχρονα θα τη βλέπουμε και σε μεγαλύτερες ποσότητες κάθε φορά. Το πώς έχει αλλάξει ο τρόπος που βρέχει τα τελευταία χρόνια είναι απόλυτα συνδεδεμένος με το πόσο έχει αλλάξει το κλίμα. Και εδώ να σας πω ότι το 2024 είναι και επίσημα το πιο θερμό έτος που έχει καταγραφεί στην ιστορία παγκοσμίως, όχι σύμφωνα με μένα, σύμφωνα με το Παγκόσμιο Μετεωρολογικό Οργανισμό. Το έτος που πέρασε καταγράφηκε αύξηση της θερμοκρασίας κατά 1,55 βαθμούς Κελσίου σε σχέση με την προβιομηχανική εποχή, δηλαδή σε σύγκριση με τη μέση θερμοκρασία μεταξύ των ετών 1850 και 1900. Η 22η Ιουλίου του περασμένου έτους ήταν η πιο ζεστή μέρα που έχει καταγραφεί ποτέ, με τη μέση θερμοκρασία παγκοσμίως να φτάνει τους 17,16 βαθμούς Κελσίου. Και αν σας φαίνεται λίγο, θυμηθείτε ότι στη γη μας έχουμε και πολύ πάγο. Υπήρχε και μια παγκόσμια συμφωνία στο Παρίσι το 2015, αν θυμάστε,
που είχε υπογραφεί από 196 χώρες, με σκοπό να διατηρηθεί η αύξηση της παγκόσμιας μέσης θερμοκρασίας κάτω από 2 βαθμούς σε σχέση πάντα με την προβιομηχανική εποχή, και με άλλο σκοπό να γίνει μια προσπάθεια να μπει ένα ταβάνι στους 1,5 βαθμούς Κελσίου. Αυτό το ταβάνι ξεπεράστηκε το 2024, μόλις 9 χρόνια μετά τη συμφωνία. Βέβαια, ο Παγκόσμιος Μετεωρολογικός Οργανισμός διευκρινίζει ότι ο μακροχρόνιος στόχος της Συμφωνίας του Παρισιού για το κλίμα δεν ακυρώνεται από αυτόν τον ένα χρόνο μόνο, μιας που το όριο αυτό μετριέται σε βάθος χρόνου ως μέση τιμή. Αλλά σίγουρα υπάρχει πλέον ορατός κίνδυνος να μην επιτευχθεί. Έλα. Τώρα, σε σχέση με τις εκπομπές αερίων που προκαλούν το φαινόμενο του θερμοκηπίου, αυτό που λέμε, τις πρώτες 5 θέσεις στην κατάταξη καταλαμβάνουν η Κίνα, η ΙΠΑ, η Ινδία, η Ρωσία και η Ιαπωνία. Αυτές είναι και οι μόνες 5 χώρες που έχουν εκπομπές αερίων πάνω από 1 δισεκατομμύριο τόνους ισοδύναμου διοξιδίου του άνθρακα για το 2024. Και fun fact, οι εκπομπές της Κίνας είναι ελάχιστα μικρότερες από το άθροισμα των υπόλοιπων 4 χωρών. Σε περίπτωση που αναρωτιέστε, η Ελλάδα είναι περίπου 48η παγκοσμίως στην κατάταξη και έναντι στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Και επειδή δεν σας αφήνω έτσι, έψαξα και άλλα πράγματα. Να σας ενημερώσω επίσης ότι οι 4 σημαντικότεροι παράγοντες στην αύξηση της θερμοκρασίας, με στοιχεία από το 2023 όμως, γιατί δεν υπάρχουν νεότερα, είναι η παραγωγή ενέργειας και θερμότητας, που είναι περίπου το 25%, οι μετακινήσεις που είναι περίπου το 14% και πιο συγκεκριμένα τα αυτοκίνητα 8%, τα αεροπλάνα 2,5%, τα πλοία 1,8% και τα τρένα 1%. Μετά είναι η βιομηχανία με συνολικά 11% contribution, και αν το σπάσουμε σε υποκατηγορίες, πρώτη είναι η παραγωγή σιδήρου και χάλιβα με 7%, δεύτερη η παραγωγή χημικών με 3% και η παραγωγή τσιμέντου με 1%. Και αν δεν σας έχω μπερδέψει ήδη πώς πάει αυτή η κατάταξη με όλα αυτά τα ποσοστά, τέταρτος τομέας που αυξάνει την παγκόσμια θερμοκρασία είναι η γεωργία με περίπου 10% contribution, και σε υποκατηγορίες η κτηνοτροφία έχει ένα 6%, οι καλλιέργειες ρυζιού ένα 2% και η διαχείριση ζωικών υποπροϊόντων και αποβλήτων, βασικά δηλαδή η κοπριά και η διαχείρισή της, με 2%. Τώρα γιατί σας τα λέω όλα αυτά? Επειδή τα ψάξα από πορεία δικιά μου και είπα να τα κάνω μια λίστα, να τα σημειώσω για να τα πω και σε εσάς. Νομίζω ότι γενικά το έχουμε πάρει πολύ χαλαρά το θέμα με το κλίμα. Δεν μιλάμε αρκετά γι' αυτό, ούτε εγώ. Και δεν το έχουμε και στο νου μας όσο θα έπρεπε. Δηλαδή, ακόμα και όταν προκύπτει κάποια σημαντική είδηση, είναι πάντα δευτερεύουσα. Είναι σαν πολυτέλεια να μιλάμε για το κλίμα. Υπάρχει και το φαινόμενο Greta Thunberg, εκείνο το κοριτσάκι από τη Σουηδία που έκανε κοπάνες από το σχολείο για να διαμαρτυρηθεί για το κλίμα. Το θυμάστε σίγουρα. Έχω μια γενική αίσθηση ότι έχει εντυπωθεί αυτό το παιδί στο μυαλό μας σαν ένα άτομο σχεδόν γραφικό. Σαν ένα παιδάκι που τα είχε όλα λυμμένα και το μόνο που το απασχολούσε ήταν ο ακτιβισμός για κάτι, ας πούμε, ίσονος σημασίας. Αλλά παιδιά, όταν το 2040 θα τρέχουμε να φυλαχτούμε από τους 50 βαθμούς στην Αττική, Γκρέτα θα λέμε και θα κλαίμε, σκέφτομαι. Και δεν ξέρω κατά πόσο εξυπηρετεί τη βιομηχανία και τον καπιταλισμό το να μην μιλάμε τόσο πολύ για το κλίμα. Σίγουρα τον εξυπηρετεί, γιατί όλες οι δραστηριότητες που συμβάλλουν στην αύξηση του φαινομένου του θερμοκηπίου είναι τρομερά κερδοφόρες. Από την παραγωγή ενέργειας μέχρι τις μετακινήσεις, μέχρι την παραγωγή βιομηχανικών προϊόντων, και γενικά, να μην παίρνουμε τα μάξια μας, παιδί μου, για ψιλοπίδημα, ναι, και σίγουρα θα βοηθήσει, ξέρω εγώ, να χρησιμοποιούμε περισσότερο μέσα μαζικής μεταφοράς, ναι, αλλά αυτό είναι ένα πάρα πολύ μικρό ποσοστό. Ή τέλος πάντων, αν όχι πάρα πολύ μικρό, δεν είναι από τα μεγαλύτερα ποσοστά συμβολής στην κλιματική αλλαγή. Η πραγματική διαφορά θα γίνει αν πάρθουν μέτρα από τις βιομηχανίες γενικότερα. Και αυτό είναι κάτι που κοστίζει, οπότε μέχρι να αρχίσουμε να λιώνουμε σιγά σιγά από τη ζέστη, ρε παιδί μου, ή ξέρω εγώ, να παρασέρνουν οι βροχές ολόκληρες πόλεις, νομίζω ότι το θέμα θα παραμείνει δευτερεύον, δυστυχώς. Πάντως, αν κάτσετε και σκεφτείτε πώς έχει αλλάξει η συμπεριφορά του καιρού μέσα σε μόλις 10-15 χρόνια, ίσως είναι κάτι που πρέπει να πάρουμε περισσότερο στα σοβαρά τα επόμενα 10-15 χρόνια, γιατί φαίνεται ότι οι αλλαγές συμβαίνουν με εκθετικούς ρυθμούς. Δεν θα πάει καλά το πράγμα. Right where you are, you're sitting in an electrical matrix of energy beyond belief, or most human conception.
know how much knowledge and communication can be carried on its waves. Και τώρα θα ασχοληθούμε λίγο με μια περίπτωση που εγώ άρχισα να την ψάχνω έχοντας στο μυαλό μου κάτι και τελικά βγήκα από αυτό το μικρό ψάξιμο με κάτι τελείως διαφορετικό στο μυαλό μου. Μιλάω για τον 23χρονο σκιέρ που είχε πάει στο χιονοδρομικό στο Σέλι Μαθίας για σκι με τους φίλους του στις 6 Ιανουαρίου. Εξαφανίστηκε εκείνη τη μέρα από τις 2.30 ώρα το μεσημέρι, ξεκίνησαν να τον ψάχνουν γύρω στις 6.30 το απόγευμα και βρέθηκε μια μέρα μετά. Ο τύπος αυτός είχε βγει εκτός πίστας, έκανε snowboard, βρέθηκε καλά στην υγεία του και λίγες μέρες μετά έδωσε μια συνέντευξη στο live news του Ευαγγελάτου, στο Μέγκα, όπου εξήγησε λίγο παραπάνω τι συνέβη. Σύμφωνα με τα λεγόμενά του, λέει, του έσπασε η σανίδα του snowboard και κάπως έτσι έχασε τον μπούσουλα. Περπατούσε, λέει, από τις 2 περίπου μέχρι τις 8, πέρασε από ένα καταφύγιο που είναι δασοφυλάκιο κατά τις 4, αλλά δεν σταμάτησε, συνέχισε να περπατάει. Τελικά, λέει, βρήκε ένα δέντρο που είχε μια τρύπα, άναψε φωτιά με αναπτήρα και αποσμητικό και πέρασε όλο το βράδυ εκεί. Εκεί τράβηξε και το βιντεάκι που κυκλοφόρησε, που μπορεί να το έχετε δει, στο οποίο λέει τα εξής. Εύχομαι αύριο που θα με βρείτε να μην είναι μέσα γρανίτα και να μην με έχει φάει καμιά αρκούτα φυσικά. Προς το παρόν θα μείνουμε εδώ. Στην ίδια συνέντευξη λέει ότι το κινητό του με το οποίο τράβηξε το βιντεάκι έκλεισε στις 12 τα μεσάνυχτα ακριβώς και μέχρι εκείνη τη στιγμή προσπαθούσε όλες εκείνες τις ώρες να πάρει το 112 και ό,τι έχει σχέση με άμεση ανάγκη, αλλά δεν τα κατάφερε. Λέει, η αλήθεια είναι ότι δεν χτυπούσε σε καμία γραμμή. Το πρωί, λέει, συνέχισε να ανεβαίνει το δρόμο. Είχε δει μια πινακίδα που έλεγε Άνω Σέλι, που είναι ένα χωριό που είναι στην άλλη μεριά του βουνού από το χιονοδρομικό, και συνέχισε να ανεβαίνει. Βγήκε στο χωριό 4,5 χιλιόμετρα μετά την πινακίδα που είχε δει και στο χωριό δεν υπήρχε ψυχή. Λέει, χτύπησα πόρτες, αυτά, αλλά ήταν έρημο. Συνέχισε πιο πάνω, βρήκε ακόμα ένα καταφύγιο όπου βρήκε, λέει, εργαλεία για να φτιάξει τη σπασμένη του σανίδα. Την έφτιαξε, άκουσε ελικόπτερα, κατάλαβε ότι τον ψάχνουν έτσι και πήρε το δρόμο προς τα πίσω και τελικά βγήκε στο πρώτο καταφύγιο, αυτό που είχε προσπεράσει το προηγούμενο απόγευμα, και εκεί βρήκε 4 πυροσβέστες που τον διέσωσαν. Στα social media και ειδικά στο TikTok πέφτει πάρα πολύ κράξιμο και πολλοί τον κατηγορούν ότι έκανε το κομμάτι του απλά και έβαλε τόσο κόσμο σε κόπο χωρίς λόγο, για τα 15 λεπτά δημοσιότητας που λέγαμε παλιά. Εγώ μπήκα σε αυτή την ιστορία και λίγο άρχισα να την ψάχνω, γιατί σκέφτηκα, η πρώτη μου σκέψη, ρε παιδί μου, ήταν ότι ο κόσμος είναι κακός και ότι θέλουν πάντα να λένε κάτι και ότι ο άνθρωπος κινδύνεψε και όλα αυτά. Η αλήθεια, παιδιά, είναι ότι όσο πιο πολύ το ψάχνω, τόσο πιο περίεργη μου φαίνεται η ιστορία του. Και σιγά σιγά καταλήγω κι εγώ σε αυτή την άποψη ότι μιλάμε για παπάντζα. Εν μέρη τουλάχιστον. Και πάμε λίγο ως δικαστές του διαδικτύου εδώ πέρα να δούμε λίγο κάποια πράγματα που είναι περίεργα. Τα λέω με κάθε επιφύλαξη, γιατί, ρε παιδί μου, εντάξει, δεν ξέρεις, αλλά οι ενδείξεις είναι λίγο περίεργες, δεν ξέρω. Τέλος πάντων, στο βίντεο αρχικά λέει ότι εύχομαι αύριο που θα με βρείτε να μην έχω γίνει γρανίτα. Πού το ήξερε ότι θα τον βρούνε αύριο, ενώ δεν τον είχαν βρει ήδη ένα 10ωρο. Αυτή είναι μια πρώτη απορία. Επίσης φαίνεται ότι έχει δυνατό φακό, μάλλον από το κινητό, αλλά το βίντεο είναι πολύ καλοφωτισμένο. Και έχω και μια απορία, ρε παιδί μου, με αυτό, αν όντως τον έψαχναν το βράδυ, που τον έψαχναν, πώς και δεν τον βρήκαν από το φως μες στη σκοτεινιά. Μια άλλη απορία που είχα εγώ είναι ότι πέρασε από 2 καταφύγια και δεν υπήρχε ένα τηλέφωνο, ένας ασύρματος, ένας τηλέγραφος, κάτι, ούτε στο ένα ούτε στο άλλο. Δηλαδή το δασοφυλάκιο δεν είχε κανένα τρόπο να επικοινωνήσει κάποιος με τον έξω κόσμο. Αν δεν είχε, είναι ένα θέμα που κάποιος πρέπει να το κοιτάξει κάποια στιγμή. Δηλαδή, είναι ένα καταφύγιο που εκεί πας, προφανώς άμα βρεθείς όπως βρέθηκε αυτός. Allegedly. Μήπως πρέπει να υπάρχει κάποιο μέσο επικοινωνίας, λέω εγώ. Να φανταστώ ότι και στα 2 καταφύγια δεν υπήρχε επίσης ρεύμα. Αλλά στο χωριό που πήγε δεν υπήρχε πουθενά ρεύμα να φορτίσει το κινητό που του είχε κλείσει από τα μεσάνυχτα. Εφόσον είχε μαζί πράγματα έκτακτης ανάγκης όπως νερό, τρόφιμο, ένα τρόφιμο, μια μπάρα λέει είχε. Είχε αποσμητικό. Οπότε φαντάζομαι θα είχε και φορτιστή μαζί. Και αν σκέφτηκε να πάρει όλα αυτά και να μην πάρει φορτιστή,
κάποιο πρόβλημα υπάρχει εκεί προετοιμασίας. Κάτι άλλο που μου φάνηκε περίεργο είναι ότι το παιδί αντί να κατέβει το βουνό για να πάει προς το χιονοδρομικό, το ανέβηκε. Που ακόμα κι εγώ που δεν ξέρω τίποτα από σκι, από βουνά, άσχετος τελείως, ξέρω, θα κατέβαινα προς τα κάτω και σε ένα βουνό καταλαβαίνεις πότε κατεβαίνεις και πότε ανεβαίνεις συνήθως. Και μάλιστα σε ένα βουνό που όπως λένε δεν έχει χαράδρες και τέτοια, είναι πολύ ομαλό. Μια άλλη απορία είναι ότι γιατί δεν έστειλε καν ένα μήνυμα στο 112 σε περίπτωση που βρει στιγμιαία κάποιο σήμα στο δρόμο. Λογικά θα έπρεπε αυτός να ξέρει ότι μπορεί να στείλεις και μήνυμα στο 112, δεν χρειάζεται να πάρεις τηλέφωνο. Και κάτι άλλο που μου φάνηκε περίεργο είναι ότι στο βίντεο αυτό φαίνεται εξαντλημένος, δηλαδή έχει κλειστά μάτια, θα μου πεις περπάτησε τόσα χιλιόμετρα. Αλλά φαίνεται, ρε παιδί μου, πολύ εξαντλημένος. Βέβαια εδώ να πω ότι μου φαίνεται και λίγο ενώ, ρε παιδί μου, ο τρόπος που το λέει, όλο αυτό που λέει, δεν είναι ενός εξαντλημένου ανθρώπου ατάκα. Να μην με φάνει αρκούδες φυσικά. Είναι κάπως κατασκευασμένο. Αυτό το φυσικά ειδικά είναι πολύ κατασκευή. Θα το πω και αυτό. Αλλά τέλος πάντων φαίνεται εξαντλημένο σε αυτό το βίντεο, αλλά μπόρεσε να περπατήσει τόσα χιλιόμετρα για να φτάσει στο καταφύγιο. Και στα βίντεο που έχουν κυκλοφορήσει που τον δείχνουν λίγο μετά τον εντοπισμό του που επιστρέφει στο χιονοδρομικό, δεν φαίνεται καθόλου μα καθόλου καταπονημένος. Δεδομένου ότι περπάτησε τόσα χιλιόμετρα και την επόμενη μέρα, γιατί θα μου πει εντάξει, μπορεί να κοιμήθηκε και να ξεκουράστηκε. Αλλά και την επόμενη μέρα αυτός λέει ότι περπάτησε από εκεί που ήταν, σε ένα χωριό 4,5 χιλιόμετρα, σε ένα καταφύγιο άλλο που ήταν και αυτό δεν ξέρω κι εγώ πόσο, μετά πάλι πίσω. Δηλαδή αυτός ο άνθρωπος πρέπει να περπάτησε 15 χιλιόμετρα εκείνη την ημέρα με μια σανίδα του snowboard που είναι βαριά. Δεν ξέρω, δεν τον βλέπω καθόλου κουρασμένο στα βίντεο της επόμενης ημέρας. Και το πιο σημαντικό, αν δεν είχε σήμα, γιατί τράβηξε ένα βίντεο στο οποίο απευθύνεται σε κόσμο, αφού ήξερε ότι δεν θα μπορέσει να το ανεβάσει εγκαίρως. Η αλήθεια είναι ότι έψαξα να βρω το original βίντεο, γιατί κάποιοι λένε ότι το ανέβασε στο TikTok. Αν το ανέβασε στο TikTok, όλο αυτό είναι άκυρο. Δηλαδή το ότι δεν είχε σήμα είναι άκυρο, γιατί πώς ανεβάζει το TikTok και δεν μπορείς να πάρεις το 112. Δεν πιστεύω ότι ήταν αυτό. Δεν το βρήκα και δεν βρήκα καν λογαριασμό δικό του στο TikTok. Δεν έψαξα πάρα πολύ. Αφιέρωσα, ρε παιδί μου, ένα δεκάλεπτο, ένα τέταρτο. Θα το βρίσκα, φαντάζομαι. Αλλά ούτε το original βίντεο βρήκα. Και επίσης δεν νομίζω να έκανε τέτοια βλακεία, ξέρω εγώ, που να ανέβασε βίντεο στο TikTok την ώρα που υποτίθεται ότι το κινητό του έχει κλείσει. Δεν πιστεύω ότι έγινε αυτό. Αλλά ακόμα και αν δεν το ανέβασε εκείνη την ώρα, ρε παιδί μου, φαίνεται περίεργο που στο βίντεο απευθύνεται σε κόσμο. Δηλαδή, εγώ θα φανταζόμουν ότι ένας άνθρωπος, αν έχει χαθεί, αν έχει αποκλειστεί κάπως κλπ. Και ξέρει ότι δεν έχει σήμα, δεν θα βγάλει το κινητό να μιλήσει στον κόσμο. Εκτός εάν προορίζει αυτό το βίντεο να γίνει γνωστό μετά, για κάποιο λόγο. Είναι λίγο θεατράλε. Και επειδή μάλλον δεν το ανέβασε στο TikTok, πώς κυκλοφόρησε αυτό το βίντεο, ποιος το έδωσε στη δημοσιότητα, guess who. Οπότε το πράγμα βρωμάει. Γενικά βρωμάει λίγο. Και ας πούμε ότι όλα αυτά τα λέμε όλοι εμείς που δεν είμαστε ειδικοί, ρε παιδί μου. Ούτε σκιέροι είμαστε, ούτε έχουμε βρεθεί σε βουνό βράδυ και καταλαβαίνω ότι μπορεί να φαίνεται πιο εύκολο από όσο είναι στην πραγματικότητα. Ακόμα και αν το βουνό είναι ομαλό, ακόμα και αν δεν έχει κακές συνθήκες καιρικές, το καταλαβαίνω όλο αυτό. Ωστόσο υπάρχουν ειδικοί που λένε ότι το πράγμα κάπως ακούγεται περίεργο. Λέει ένα άτομο που είναι διασώστρια, δεν είμαι σίγουρος, ότι απορεί που αυτός άναψε αργά τη φωτιά, γιατί στους κύκλους αυτούς είναι πολύ γνωστό και να μην είναι γνωστό πάλι υπάρχει μια λογική, ρε παιδί μου, ότι μέσα στο σκοτάδι, αν ανάψεις φωτιά, είναι πιο εύκολο να σε βρουν, να σε εντοπίσουν. Οπότε αυτός ο διασώστης ή η διασώστρια απορεί για ποιο λόγο άναψε τη φωτιά κοντά στα μεσάνυχτα και δεν την άναψε πιο νωρίς. Ένας χιονοδρόμος είπε ότι σύμφωνα με το χάρτη υπήρχε σήμα στο σημείο που διανυκτέρευσε ο σκιέρ και υπάρχει και μία καταγραφή, ας πούμε, μια γνωμοδότηση μιας πρώην αθλήτριας σκι και νυν προπονήτριας που γνωρίζει καλά το βουνό στο Σέλι, που λέει πως η ιστορία χωλαίνει από παντού. Μόταμο. Λέει, στο σημείο που ο νεαρός απομακρύνθηκε από τους φίλους του για να εξερευνήσει τις πλαγιές του χιονοδρομικού, υπάρχουν 2 μονοπάτια σημαδεμένα με μπογιά και κορδέλες.
Παράλληλα τονίζει ότι δεν επικρατούσαν άσχημες καιρικές συνθήκες στο Σέλι ανήμερα των φώτων, στις 6 Ιανουαρίου, υπήρχε ηλιοφάνεια, το βουνό είναι εύκολο, χιονόπτωση δεν είχε σημειωθεί ούτε παρατηρήθηκαν φαινόμενα ομίχλης, επομένως αρκούσε να γυρίσει από τον δρόμο που είχε ακολουθήσει. Κάτι άλλο που λέει είναι ότι οι δέστρες της σανίδας του νοικιασμένου snowboard ήταν ολοκαίνουργιες και επιπλέον όταν η σανίδα επέστρεψε στο χιονοδρομικό και εξετάστηκε, δεν είχε το παραμικρό σημείο φθοράς. Λέει επίσης ότι αποκλείται να μην είχε πιάσει το 112, το οποίο λειτουργήσε ακόμη και στο Καϊμακτσαλάν όταν χάθηκαν οι 2 άτυχοι σκοπιανοί ορειβάτες το 2018. Μετά απορεί, βέβαια αυτό δεν ξέρω αν είναι αλήθεια αργαμότο, απορεί και για το ότι ακόμα ωστόσο και αν άδειασε η μπαταρία του κινητού όπως ισχυρίζεται ο νεαρός, πώς είναι δυνατόν να ανεβάζει βίντεο στο TikTok τα ξημερώματα τα οποία προβλήθηκαν και στους τηλεοπτικούς δέκτες. Πρέπει, αν ξέρει κάποιος, αν έχει αυτό το βιντεάκι στο TikTok, ας μου το στείλει αργαμότο, γιατί δεν το βρήκα. Και επίσης η ίδια προπονήτρια που γνωρίζει καλά το βουνό στο Σέλι, λέει ότι οι αποστάσεις που υποστηρίζει ότι διένυσε κουβαλώντας και τη σανίδα του, όντας μάλιστα κουρασμένος, ήταν υπερβολικά μεγάλες ώστε να μην προκαλούν απορίες. Ναι, δεν ξέρω παιδιά, και εγώ έχω αλλάξει γνώμη. Πιστεύω ότι όντως είναι παπάντζα όλο αυτό. Αν δεν είναι στην περίπτωση που μάλλον είναι μια μικρή περίπτωση πια. Συγγνώμη που το λέω αυτό, αλλά τι κάνει ο άνθρωπος για 15 λεπτά δημοσιότητα, ρε παιδί μου. Τώρα οι περισσότεροι που πιστεύουν ότι όντως είναι παπάντζα έχουν έτσι μια αιμοσταγή διάθεση ο τύπος να πληρώσει επειδή έβαλε τόσο κόσμο σε κόπο. Κοίτα, αυτό τώρα είναι ζήτημα κάποιου δικαστηρίου, δεν ξέρω. Να αποδείξει αρχικά ότι δεν πέρασε αυτά που πέρασε το παιδί αυτό και να του επιδώσει κάποιο πρόστιμο. Δεν ξέρω, ναι, προφανώς αν κινητοποιήσει τέτοιο μηχανισμό αδίκως, καλώς και θα το επιδοθεί το πρόστιμο αυτό, αν το επιδοθεί, αλλά δεν είναι εκεί το θέμα για μένα. Το θέμα είναι ότι, ρε παιδί μου, όλο για το like. Δηλαδή αν όντως δεν έγιναν τα πράγματα όπως ισχυρίζεται το παιδί, όλα για τα like. Για τα likes. Δεν ξέρω, δηλαδή μέχρι πού θα φτάσουμε. Θα μου πεις εδώ ο κόσμος έχει πεθάνει για τα likes. Τι να κάνω, θα ρίξω Φιλομίνα πάλι. What the fuck is this? Πάμε να περάσουμε τώρα σε ένα σύντομο μεν, αλλά πάρα πολύ ενδιαφέρον event που έλαβε χώρα στο μετρό του Λονδίνου την Κυριακή που μας πέρασε. Το event αυτό είναι ετήσιο και λέγεται No Trousers Tube Ride, στο οποίο αποφασίζουν κάποιοι επιβάτες του μετρό να μπουν στο σταθμό, να βγάλουν τα παντελόνια τους και να επιβιβαστούν στο μετρό με τη βράκα. Και μετά το τρένο να σταματήσει στον επόμενο σταθμό και εκεί να επιβιβαστούν και άλλοι επιβάτες με τη βράκα. Και στον επόμενο και στον επόμενο. Αυτό είναι κάτι που έχει καθιερωθεί στο Λονδίνο από το 2009 και γίνεται κάθε χρόνο γύρω στα μέσα Ιανουαρίου. Σκοπός αυτού του πράγματος, λέει, δεν είναι κανένας πέρα από το να βάλουμε λίγη χαζομάρα και ηλιθιότητα στη ζωή μας. Το όλο πράγμα είχε ξεκινήσει στη Νέα Υόρκη το 2002 από μια ιδέα του κωμικού Charlie Todd. Η ιδέα του ήταν, δεν θα ήταν, λέει, αστείο αν κάποιος έμπαινε σε ένα βαγόνι μετρό στη μέση του χειμώνα φορώντας καπέλα, σκουφιά, γάντια, κασκόλ, όλα αυτά, τα πάντα εκτός από παντελόνι. Θα ήταν, λέει, ασυνήθιστο στη Νέα Υόρκη, αν και μπορείς να δεις το οτιδήποτε στο μετρό μας, αλλά θα ήταν πραγματικά αστείο αν στην επόμενη στάση, 2 λεπτά μετά, όταν οι πόρτες ανοίξουν και μπουν μέσα κι άλλα άτομα, να μην φοράνε ούτε αυτά παντελόνι και να συμπεριφέρονται όλοι σαν να μην συμβαίνει τίποτα. Η καταπληκτική αυτή ιδέα βρήκε πάρα πολλούς ανθρώπους σύμφωνους και τέτοια events έχουν γίνει εκτός από τη Νέα Υόρκη και το Λονδίνο και στο Βερολίνο, στην Πράγα, στην Ιερουσαλήμ, στη Βαρσοβία, στην Washington DC και σε άλλες πόλεις. Είναι πάρα πολύ ωραίο αυτό το event.
να βλέπεις ξαφνικά ξεβράκω τους ανθρώπους παντού. Είναι καταπληκτικό. Τώρα, χωρίς πλάκα, εγώ θα πω ναι στη χαζομάρα. Δεν έχει καμία σημασία, κανένα νόημα, αλλά θα είχε πλάκα. Βέβαια, μετά σκεφτείτε να το κάναμε αυτό στην Αθήνα. Δηλαδή, να μπαίνεις, ξέρω εγώ, στο Μέγαρο Μουσικής, να βλέπεις κόσμο στην αποβάθρα να περιμένει χωρίς παντελόνι. Τώρα που μιλάμε. Εδώ, μέσα Γενάρη. Λες. What the fuck is this? Όπως θα λέγει και η Φιλομίνα, τέλος πάντων κάθεσαι, φτάνει Ευαγγελισμό, μπαίνουν και άλλοι χωρίς παντελόνι. Και όλοι κάνουν σαν να μην συμβαίνει τίποτα. Φτάνει Σύνταγμα, κι άλλοι. Και σκέφτομαι πάρα πολύ έντονα, ρε παιδί μου, αυτό τώρα θα σας το φτιάξω ηχοτοπίο, γιατί το κάνω στο μυαλό μου. Όλο αυτό, ρε παιδί μου, που είναι, ξέρω εγώ, μέσα στο βαγόνι, τα μισά άτομα είναι χωρίς παντελόνι και τα άλλα μισά είναι γιαγιάδες που κάνουν αυτό. Θεός φυλάξει που φτάσαμε. Σε φίλες. Ή, ξέρω εγώ, καλούν παπάδες 5 στάσεις μετά για να κάνουν εξορκισμό στο βαγόνι. Καταπληκτικό, εγώ προτείνω να το κάνουμε. Δεν ξέρω, θα ντρεπόμουν λίγο νομίζω να το κάνω. Να βγω έτσι με το βρακί. Αλλά θα είχε πλάκα. Αυτό κανονικά random σκέψη έπρεπε να το κάνω. Δεν έχω τι άλλο να πω. Αλλά είχα τη διόρθωση από την προηγούμενη εβδομάδα. Και κάπου εδώ, αγαπημένοι μου, άλλο ένα επεισόδιο, το στο δούμε και αυτό, φτάνει στο τέλος του. Ευχαριστώ πάρα πολύ που είστε για άλλη μια εβδομάδα μαζί μου. Σας υπενθυμίζω πάντα να ακολουθείτε το στο δούμε και αυτό στο Spotify, στο Apple Podcasts και στο YouTube. Να ακολουθήσετε επίσης και τις σελίδες στο Facebook και στο Instagram. Θα βρείτε links για όλα αυτά στην περιγραφή. Επίσης, επειδή τώρα έχω λίγο μειωμένο χρόνο και μειωμένο χώρο στο κεφάλι μου, αν σας φανεί κάτι ενδιαφέρον και θα θέλετε να ακούσετε κάτι γι' αυτό, δώστε και καμιά ιδέα. Στείλτε τίποτα. Έτσι να βοηθήσετε, ρε παιδί, με αυτό το podcast και με αυτόν τον τρόπο. Γενικά, σε λίγο θα σας ζητήσω να το κάνετε και εσείς στο podcast και να μου το στέλνετε να τα ανεβάζω. Όχι, εντάξει, εγώ θα το κάνω. Αλλά αν δείτε κάτι ενδιαφέρον, ρε παιδί μου, που θα μπορούσε να γίνει ένα ωραίο θέμα, στείλτε το. Αυτά. Λοιπόν, καλή συνέχεια και εμείς θα τα ξαναπούμε την επόμενη εβδομάδα. Μέχρι τότε, bye!